Κυρίες και κύριοι, καλησπέρα σας. Η σημερινή μας εκπομπή είναι αφιερωμένη σε ένα πολιτιστικό εγχείρημα του Λαογραφικού Ομίλου Χανίων, στην Ευρωπαϊκή Περιοδεία Χορού, που διοργανώθηκε και πέρυσι αλλά και φέτος σε μεγάλα αστικά κέντρα της Ευρώπης. Πριν ξεκινήσουμε την εκπομπή, να πούμε ότι βρισκόμαστε στο Κρητικό Παραδοσιακό Σπίτι, στο οποίο στεγάζεται και ο Πολιτιστικός Σύλλογος Σούδας, και μαζί μας έχουμε τον κύριο Δημήτρη Κλωθάκη, ο οποίος θα μας μιλήσει για το Λαογραφικό Μουσείο και για το Σύλλογο του Πολιτιστικό. Καλώς ήρθατε, κύριε Δημήτρη. Καλώς ήρθατε και εγώ από τη μεριά μου. Εδώ πέρα στο Κρητικό Παραδοσιακό Σπίτι. Είναι ένας χώρος άκρος παραδοσιακός. Βέβαια, ναι. Ξέρουμε ότι είναι μια προσπάθεια του Παπα-Νικόλα, ο οποίος προσπάθησε και μάζεψε πάρα πολλά διάφορα αντικείμενα παραδοσιακά, αλλά και με τη βοήθεια του κόσμου καταφέρατε να στήσετε αυτό το Λαογραφικό Μουσείο. Πείτε μας δύο λόγια γι' αυτό. Βεβαίως. Ο Παπα-Νικόλας πολλά χρόνια πριν τα μάζευε δίπλα στην ενορία του, το Αγίου Νεκτάριο Σούδας, τα οποία εκεί τα έχει συντογητώσει τα πιο πολλά αντικείμενα. Μετά, με τη βοήθεια του Δήμου Σούδας, χτίστηκε αυτό το μουσείο, το Λαογραφικό Μουσείο Σούδα, και στεγαστήκαν εδώ μέρα τα πράγματα. Βέβαια, με τη βοήθεια και πολλών άλλων Σουδιανών, και τα πράγματα αυτά δεν είναι μόνο από Σούδα, είναι και από τη μεγάλη περιοχή του Χανίων, του Δήμου Χανίων. Πείτε μας, επειδή βλέπουμε δωμάτια χωρισμένα, δώματα, είναι ταξινομημένα κάπως τα αντικείμενα? Ναι, ναι, είναι ταξινομημένα. Κάθε χώρος είναι ιδιαίτερα διαμορφωμένος. Είναι κουζίνα, είναι υποθήκες, είναι χώρος του βαργαλιού, απάνω τα προδωμάτια, οντάδες, όλα αυτά. Τα σχολεία, τα δημοτικά, επισκέπτονται το χώρο? Επισκέπτονται. Μας παίρνουν τηλέφωνο, μας βρίσκουν σε τα τηλέφωνά μας και έρχονται κατά καιρούς, συχνότερα δηλαδή, και επισκέπτονται σχολεία. Και κάνετε ξενάγηση στο χώρο? Βεβαίως, ναι. Αυτό είναι πολύ σημαντικό, ναι. Γιατί και εμείς είχαμε έρθει με το σχολείο και πραγματικά μάθαμε για κάποια αντικείμενα τα οποία δεν τα γνωρίζαμε. Δεν γνωρίζαμε καν την ύπαρξή τους. Πολύ παλιά, πολύ παραδοσιακά. Υπάρχουν ακόμα αντικείμενα και εγώ σιγά σιγά τα μαθαίνω, γιατί είμαι και εγώ τώρα 2,5 χρόνια στο Πολιτιστικό Σύλλογο Σούδας. Και με τη βοήθεια του Παπα-Νικόλα και όλες, το μαθαίνω κι εγώ. Πείτε μας λίγο και για τον Πολιτιστικό Σύλλογο Σούδας, τις επιδιώξεις, τους στόχους του. Στόχος του συλλόγου μας είναι να δείξουμε τα ηγετική έθιμα, κάποιες εκδηλώσεις λέμε σήμερα, αλλά που γινόταν παλιά, π.χ. τρικοπατήματα, γιορτή Ανθώνερο που έχουμε από εβδομάδα, το απόσταξη της Κουδιάς, πολλά άλλα. Ακόμα μερικά ψαρέματα που κάνανε οι παλιοί μας και τώρα έχουν καταργηθεί και δεν ξέρουμε πολύ κόσμος. Πολλά πράγματα, πολλές δράσεις. Επομένως, αυτό που περιμένουμε είναι η γιορτή Ανθώνερου. Ναι, περιμένουμε η γιορτή Ανθώνερου. Μετά έχουμε... Έχουμε και κλείδωνα, κάνετε κλείδωνα κάθε χρονιά. Έχουμε φουντανάκια, κάνουμε και κλείδωνα. Φέτος θα ξεκινήσουμε την πρώτη χρονιά να κάνουμε τα παλιά παιχνίδια. Ακραία γαϊδουρές, ξυλίκι καμάκια. Παραδοσιακά παιχνίδια. Παραδοσιακά παιχνίδια. Θα συστηθούμε εκεί κιόλας. Να μας δείτε κιόλας. Και πολλές δράσεις. Κύριε Κλωθάκη, να σας ευχαριστήσω πάρα πολύ για την ευγενική παραχώρηση του χώρου και για τις ανάγκες βέβαια της δικής μας εκπομπής, και εύχομαι τη διάρκεια της προεδρίας σας να αναδεικνύετε αυτόν τον πανέμορφο χώρο, αλλά και παραδοσιακές παλαιικές δράσεις για να μαθαίνουν οι νεότεροι. Και εμείς να ευχαριστήσουμε που και εσείς μέσω εσάς διαφημίζουμε και εμείς τον χώρο μας, τον δείχνουμε δηλαδή κιόλας, και γενικά που ήρθατε εδώ πέρα. Είστε καλά, ευχαριστώ. Η
σημερινή μας εκπομπή είναι αφιερωμένη στην Ευρωπαϊκή Περιοδεία Χορού που διοργάνωσε ο Λαογραφικός Όμιλος Χανίων σε μεγάλα αστικά κέντρα της Ευρώπης. Έχουμε μαζί μας 3 από τους χορευτές, τον Ιάκωβο τον Κασελάκη, τον Δημήτρη τον Χατζηδάκη και την Ειρήνη την Τουρνά. Η περιοδεία του ομίλου ξεκίνησε από την Νίκαια. Ιάκωβε, ήμασταν μαζί στο πρώτο μισό της περιοδείας. Να πούμε ότι εκεί ήμασταν καλεσμένοι από την ελληνική κοινότητα Κιανής Ακτής και Μονακό, ιδιαίτερα από τον πατέρα Μιχάλη το Σελινιωτάκη και την εκκλησία, την Ελληνική Ορθόδοξη Εκκλησία του Αγίου Σπυρίδωνα. Και θα ήθελα να μου πεις την εμπειρία σου, γιατί εμένα αυτό που μου έκανε προσωπικά εντύπωση εκεί ήταν πώς οι Έλληνες της Νίκαιας κράτησαν όλα τα εθιμοτυπικά, όλα τα έθιμα και τις παραδόσεις που έχουμε και εμείς εδώ κατά τη διάρκεια των εορτών του Πάσχα. Εσένα πώς σου φάνηκε αυτό και τι σου έκανε εντύπωση? Να ξεκινήσουμε λοιπόν με ευχές. Χριστός Ανέστη, χρόνια πολλά και καλά σε όλους, μιας και είμαστε στην περίοδο του Πάσχα. Είναι πραγματικά καταπληκτικό, όχι τόσο η φιλοξενία των ανθρώπων, αλλά και το πώς αυτοί οι άνθρωποι ζουν και μεγαλουργούν σε αυτό τον ξένο τόπο, γιατί η Γαλλία είναι μακριά από την Ελλάδα. Ό,τι και να πούμε είναι λίγο. Ο παπά Μιχάλης, η σύζυγός του η κυρία Μαρία, η οποία είναι και το γένος Κοχλάκη από το Σφινάρι, ο Γιώργος, ο γιος τους και η Ραχήλ με το σύζυγό της το Γιάννη, ο Ιάσονας, δηλαδή για όποιον και να πούμε είναι τα λόγια λίγα για να εκφράσουμε αυτό που νιώθουμε για αυτούς τους ανθρώπους. Δώσανε τόσα πολλά. Στέλλα, όταν υπήρξε η πρόταση να πάμε το Πάσχα εκεί, δεν σου κρύβω ότι υπήρξε μεγάλη σκέψη. Γιατί το Πάσχα είναι μια γιορτή όπως όλες τις μεγάλες γιορτές της Χριστιανοσύνης, η οποία ο καθένας είναι με την οικογένειά του. Αλλά πίστεψέ με, αυτοί οι άνθρωποι αλλά και η παρέα που είχαμε από εδώ που ανεβήκαμε πάνω ήταν καταπληκτική. Δηλαδή η εμπειρία ήταν μοναδική. Βασικά το βράδυ στην Ανάσταση καταπληκτικά, πήγαμε όπως ήσουν και συντημένοι με τις στολές. Κατανυκτικά. Φοβερά, ναι, πάρα πολύ ωραία. Συγκλονιστικό το γεγονός ότι ακούς τη λειτουργία και κάποια τροπάρια όπως το πιστεύω, το Πάτερ ημών και κάποια άλλα θα τα πούνε στα γαλλικά, γιατί είναι αρκετοί Γάλλοι Ορθόδοξοι, οπότε θα πρέπει να συμμετέχουν και αυτή στη λειτουργία, είναι για όλους. Και τι να πω, βασικά δεν υπάρχουν λόγια για να τους ευχαριστήσω. Ένα μεγάλο ευχαριστώ από την καρδιά μου σε όλους αυτούς τους ανθρώπους που μας περιποιηθήκανε, σε εσάς που το διοργανώσατε και ευελπιστούμε ότι όταν θα έρθουν εδώ θα προσπαθήσουμε να τα αποδώσουμε. Το ελληνικό γλέντι την Κυριακή του Πάσχα πώς σου φάνηκε? Ξεκινήσαμε εμείς με χορούς κριτικούς. Ναι. Συνεχίστηκε το γλέντι, είχαν ζωντανή μουσική. Αυτή. Μπουζούκι, ωραία, ναι. τραγούδι. Είχαν DJ ο οποίος μέχρι να κάνουμε το λαϊκό πρόγραμμα βάλανε βάλς ταγκό που χορεύουν, είναι εκεί στη Γαλλία πολύ φαν αυτοί. Και στη συνέχεια ακολούθησαν τα λαϊκά και χωρί από όλη την Ελλάδα. Και από ό,τι είδες, είναι πολύ μικρός ο κόσμος, βρήκαμε γνωστούς και στη Γαλλία. Δηλαδή βρήκαμε συμπεθέρους από την Ικαρία. Πάρα πολύ ωραία, πάρα πολύ όμορφα και κράτησε μέχρι αργά. Και από ό,τι μας είπε και ο παπά Μιχάλης, η αίθουσα έβαζε 300 άτομα, οι αιτήσεις ήταν πολύ περισσότερες. Δηλαδή ήθελε κόσμος να έρθει και δεν τα κατάφερε λόγω ότι είχε μεγάλη προσέλευση. Η αλήθεια είναι ότι επειδή και πέρυσι ήμασταν εκεί, η περσινή εκδήλωση είχε μαζέψει 150 ομογενείς και φέτος πραγματικά διώχναν κόσμο. Ναι. Να δούμε κάποιες φωτογραφίες και ένα βίντεο από την παράσταση που δώσαμε την Κυριακή του Πάσχα εκεί και συνεχίζουμε τη συζήτησή μας. Ωραία. Της μη
Anesti. Alithos Anesti. Le Christ est ressuscité. En vérité, il est ressuscité. Κατά τη διάρκεια της παραμονής μας στη Νίκαια συναντήσαμε Έλληνες ομογενείς οι οποίοι έχουν φτάσει στη Νίκαια και πραγματικά διέπρεψαν. Θα ήθελα πριν συνεχίσει η κουβέντα να δούμε ένα βίντεο από τις δικές τους συνεντεύξεις. Εγώ λοιπόν λέγομαι Γιώργος Καραδίας, είμαι από την Κέρκυρα, από ένα χωριό το οποίο λέγεται Αργυράδες. Είμαι 69 ετών αυτή τη στιγμή. Πόσα χρόνια είστε εδώ στην Νίκαια? Στη Γαλλία βρίσκομαι εδώ από το 1972. Αυτή ήταν η ζωή μας μέχρι σήμερα. Εμείς αγαπάμε την Ελλάδα, ίσως γιατί μας λείπει. Εγώ έχω κάποιο ιδιαίτερο αγάπη προς τους κριτικούς, ίσως μέσω του Πάτερ Μιχαήλ, ο οποίος νομίζω ότι η κριτική είναι υπερήφανη για αυτό που είναι. Αυτό μου αρέσει εμένα, δεν είναι αναζώνει. Είναι υπερήφανη. Και ίσως η υπερηφάνεια είναι μια αρετή η οποία σε οδηγεί σε καλύτερες. Και τότε λοιπόν το σχολείο είχε 2-3 παιδιά και τώρα έχει 30-40. Πολύ σημαντικό. Εγώ ήμουν πρόεδρος της κοινότητας επί εξαετίας και άρχισα την προεδρία του χρόνου που μας πέρασε. Ήμουν πρόεδρος το 2008 μέχρι το 2014. Πρώτα απ' όλα χαίρομαι που είμαι μαζί σας και χαίρομαι επίσης που είστε και εσείς μαζί μας. Ευχαριστούμε πολύ. Το όνομά μου προέρχεται από την... Ήταν ένα μικρό χωριό, ας το πούμε, έξω από την Κωνσταντινούπολη πριν 100-150 χρόνια, το οποίο έχει εμφανιστεί και λεγόταν Τόψη, και επειδή οι γονείς του πατέρα μου ήταν από εκεί, όταν ήρθαμε στην Ελλάδα, όπου γεννήθηκα και εγώ, Τοψικιώτης. Αυτή ήταν η μεριά του πατέρα μου, η μεριά της μητέρας μου ήταν από τον Πόντο. Θα ήθελα να μου πείτε, επειδή είναι Άγιες Μέρες και γιορτάζουμε σήμερα το Πάσχα και την Ανάσταση του Κυρίου, εσείς από το Πάσχα που κάνατε στην Ελλάδα, τι θυμάστε πιο πολύ? Πολλές φορές όταν πηγαίναμε είτε στην Μεγάλη Παρασκευή, στα εγκόμια, και
αυτό που τώρα που είμαι μεγαλύτερος, ας το πούμε, άντρας, πάντοτε συγκινούμε όταν ακούω και πηγαίνω για τα εγκόμια ή για το Πάσχα που γιορτάζουμε εδώ. Και έτσι όλες οι αναμνήσεις του 20 Μικρός μεταδίδονται και που ήταν στο παρελθόν, τώρα μεταδίδονται στο πραγματικό σήμερα. Ιάκωβε, θα ήθελα να αναφερθούμε ξεχωριστά στο Παπαμιχάλη το Σεληνιωτάκη. Έχω την αίσθηση ότι έχει δημιουργήσει μια μικρή Ελλάδα στην εκκλησία του Αγίου Σπυρίδωνα. Πραγματικά η προσφορά του είναι τεράστια και αυτού και της οικογένειάς του και πραγματικά μας έκαναν αυτές τις μέρες που λείπαμε μακριά από τα σπίτια μας να αισθανθούμε ότι είμαστε σε ένα δικό μας χώρο, ότι είμαστε στην εκκλησία της γειτονιάς μας. Ακριβώς έτσι είναι, όπως τα λες. Είναι πολύ λίγα τα λόγια που μπορούμε να πούμε σε τόσο σύντομο διάστημα. Ο Παπαμιχάλης είναι και δάσκαλος, από ό,τι μας είπε. Από ό,τι διαπίστωσες και εσύ, έχει φτιάξει 2 αίθουσες οι οποίες μαθαίνει ελληνικά και σε Γάλλους αλλά και στα παιδιά της Ομογένειας. Το έργο του είναι πολύπλευρο. Μου έκανε φοβερή εντύπωση το γεγονός ότι μου είπε ο Γιώργος, ο γιος του, επισκεπτότανε ακόμα και τις φυλακές. Δηλαδή και ομογενείς αλλά και Έλληνες που έτυχε για κάποιο λόγο να φυλακιστούν. Να δώσει λόγο για παρηγοριάς και κουράγιο και δηλαδή η προσπάθειά του είναι πολύπλευρη και στα νοσοκομεία και παντού. Βέβαια δίπλα σε κάθε μεγάλο άντρα, όπως λένε, υπάρχει και μια σημαντική γυναίκα. Αυτό το διαπίστωσα και εγώ και όλοι, ότι η κυρία Μαρία είναι πολύ δυναμική και είναι στο ύψος των περιστάσεων. Είναι όντως καταπληκτικό ότι αυτοί οι άνθρωποι λένε το Χριστός Ανέστη και καθημερινά, πιστεύω, υψώνουν την ελληνική σημαία στην καρδιά τους. Αυτό. Μου έκανε φοβερή εντύπωση που ενώ η εκκλησία ήταν μικρή, ήταν πάρα πολλοί κόσμος έξω και έτσι ο Παπαμιχάλης είπε πάμε έξω. Και ανεβήκαμε εκεί και εσύ και όλα τα παιδιά και οι ψάλτες και ο Παπαμιχάλης με τα λάβαρα για να ακούσουν το Χριστός Ανέστη και στα ελληνικά και στα γαλλικά. Φυσικά και δεν ήταν μόνο Έλληνες, επειδή όπως μας είπε ο Παπαμιχάλης, πολλές οικογένειες είναι μεικτές. Ναι. Με Έλληνα και Γάλλο. Είναι μεικτές. Επομένως, ο κόσμος ήταν παραπάνω από ό,τι ήταν την επόμενη μέρα στο Γλέντι και πραγματικά με πολύ κατάνοιξη ζήσαμε και εμείς τις ημέρες του Πάσχα. Πριν κλείσουμε, να ακούσουμε τη συνέντευξη του πατέρα Μιχάλη Σεληνιωτάκη, γιατί πραγματικά μας λέει σπουδαία πράγματα. Είναι όντως η δεύτερη συναπτή φορά που έχουμε τη χαρά να υποδεχόμαστε το λαογραφικό όμιλο Χανίων με την ευκαιρία της εορτής της Αναστάσεως. Χαρά μας και φέτος λοιπόν και τιμή για την ελληνική παροικία εδώ, όπου μαζί σας και εμείς προσευχηθήκαμε και εσείς προσευχηθήκατε μαζί μας με αυτή την εκδήλωση της Αναστάσεως του Μεγάλου Σαββάτου και της Κυριακής του Πάσχα στην ελληνική βραδιά που οργανώσαμε. Τώρα ας έρθω στο ερώτημα που μου θέσατε, πώς βρέθηκα εδώ στη Νότια Γαλλία. Η γέννημα θρέμα Ηρακλειώτης στην καταγωγή και παντρεμένος με μια χανιώτισσα από το Σφινάρι. Βρέθηκα στην Θεσσαλονίκη φυσικά ως φοιτητής στην Εκκλησιαστική Παιδαγωγική Ακαδημία Θεσσαλονίκης. Εκεί γνώρισα τη σύζυγό μου, παντρευτήκαμε και το 1984 και κατόπιν υπηρετώντας τη Μητρόπολη Νεαπόλεως και Σταυροπόλεως του Μακαριστό Διονύσιο Λαδόπουλο, για τον οποίο πολλά προσεύχομαι, πολλά έμαθα από αυτόν, με αίτημα της Μητροπόλεως Γαλλίας, λόγω του ότι υπήρχε έλλειψη κληρικού εδώ στην περιοχή αυτή, μου κάνει μια πρόταση για να έρθω εδώ να εξυπηρετήσω και ως κληρικός και ως εκπαιδευτικός αυτή την παροικία. Η αλήθεια είναι ότι βρεθήκαμε πολλές φορές στο δίλημμα να έρθουμε. Ήταν για μας κάτι πρωτόγνωρο το εξωτερικό, εγώ και η σύζυγός μου. Όμως παράλληλα ήθελα να κάνω και ένα μεταπτυχιακό στα παιδαγωγικά και επειδή εδώ η Νότια Γαλλία διαθέτει ένα ωραίο παιδαγωγικό τμήμα στο Πανεπιστήμιο, σκεφτήκαμε ότι ήταν μια καλή ευκαιρία.
Αυτό ήταν και ο κύριος λόγος που φτάσαμε εδώ το 1986 στις 2 Μαΐου, επομένως 30 χρόνια, σχεδόν 30 Πασχαλιές τουλάχιστον έχουμε γιορτάσει και έχουμε υπηρετήσει εδώ. Φέτος, συμβολικός, αν θέλεις, ο χρόνος για μας, για την οικογένειά μας. Και γι' αυτό λοιπόν ευχαριστώ τον Άγιο Σπυρίδωνα που βοήθησε και εμένα και την οικογένειά μου στα τόσα χρόνια που είμαστε εδώ. Πατέρα Μιχάλη, είναι κάτι που σας λείπει από την Ελλάδα? Τι είναι αυτό που λείπει? Παρόλο που εμείς που βρεθήκαμε εδώ την ημέρα της Ανάστασης είδαμε ότι πραγματικά ακολουθείτε όλα τα εθιμοτυπικά και την επόμενη μέρα κανονικά το γλέντι του Πασχαλιάτικο, τα κόκκινα αυγά. Είναι κάτι που σας λείπει από την Ελλάδα? Η αλήθεια ότι η νοσταλγία πάντοτε προς την πατρίδα υπάρχει. Είναι η αγάπη που έχουμε ο καθένας μας για την πατρίδα μας στην Ελλάδα. Εμείς οι κριτικοί κάτι παραπάνω. Και βεβαίως μας λείπουν και μας έχουν λείψει μέχρι σήμερα οι οικογένειές μας. Τα αδέρφια μας, οι φίλοι μας, οι γονείς μας, αλλά αναπληρώνονται εντός εισαγωγικών από την υπερβολική πολλές φορές, μπορώ να πω, αγάπη που δεχόμαστε από τους παροίκους μας εδώ που μας έχουν αγκαλιάσει και τους έχουμε και εμείς αγκαλιάσει στο διάστημα αυτό. Είναι μια καθαρά ελληνόφωνη παροικία. Έχουμε περίπου 650 οικογένειες, εκ των οποίων οι 550 είναι καθαρά ελληνικές οικογένειες και οι υπόλοιπες είναι μεικτές. Δηλαδή, όταν λέμε μεικτές οικογένειες, εννοούμε γάμους που έχουν τελεστεί είτε μεγαλύτερες είτε μεγάλους. Και επομένως μπορούμε να πούμε σήμερα ότι ικανοποιητικός είναι ο αριθμός αυτής της παροικίας με τα σχολεία μας, με την νεολαία μας, με τους φοιτητές. Επομένως, όπως διαπιστώνετε και εσείς σήμερα, ο Έλληνας μετακινείται πολύ πιο εύκολα από ό,τι στο παρελθόν και έτσι λοιπόν και εμείς κατά τακτά διαστήματα επισκεφτόμαστε πιο συχνά την Ελλάδα, μας επισκέφτονται. Και έτσι λοιπόν αυτό το έλλειμμα, όπως θα το λέγαμε, το πνευματικό, το ψυχολογικό, πολλές φορές αν το αντικαθιστούμε επισκεπτόμενοι καμιά φορά την πατρίδα. Αρκετά συχνά. Αρκετά συχνά, εννοούμε κάθε χρόνο και καμιά φορά και στη μέση της χρονιάς για υπηρεσιακά θέματα ή για άλλα θέματα οικογενειακά. Έχετε καλούς φίλους στην Ελλάδα, στην Κρήτη και αυτό το γνωρίζετε. Να μιλήσουμε όμως για την ελληνική παροικία, αλλά και για την Εκκλησία του Αγίου Σπυρίδωνα. Πέρα από το θρησκευτικό κομμάτι, εσείς προσπαθείτε να μεταδώσετε όλα τα ελληνικά στοιχεία, όλα τα ελληνικά παραδοσιακά στοιχεία που ξεκινάνε από τη θρησκεία. Τι άλλο προσπαθείτε να μεταλαμπαδεύσετε στα παιδιά? Καταρχήν, ο σκοπός και ο προορισμός αυτής της παροικίας είναι όντως να κρατάει την παράδοση που είναι η ρίζα του κάθε λαού. Εμείς ως λαός, ελληνικός λαός, ελληνοορθόδοξος, μέσα στην πορεία της ζωής του συνυπάρχει εδώ και αιώνες ο ελληνισμός και ο χριστιανισμός, η Ορθοδοξία. Επομένως καλλιεργούμε εδώ τα ήθη και τα έθιμα, την παράδοση, την πίστη μας. Δεν είναι πάντοτε εύκολο, διότι ζούμε σε μια χώρα όπου υπάρχει ελευθερία θρησκειών, η λεγόμενη ανεξιθρησκεία, ελευθερία δηλαδή που μπορεί ο καθένας να πιστεύει ό,τι θέλει, όπως θέλει και όπου θέλει. Επομένως, η ύπαρξη των Ορθοδόξων εδώ είναι μια αποστολή. Είναι μια διακονία να διαδώσουμε το ευαγγελικό μήνυμα κατά τον ορθόδοξο και ανατολικό τρόπο, όπως μας έμαθαν οι δάσκαλοι μας στα πανεπιστήμια, οι επίσκοποι μας που μας χειροτονήσανε και βεβαίως καλλιεργώντας αυτά δίδουμε και στα παιδιά μέσω του σχολείου, δίδουμε το ελληνικό πνεύμα, δίδουμε αυτό που λέμε την ελληνοπρεπή μόρφωση στα παιδιά μας, την ιστορία μας, τον πολιτισμό μας και παράλληλα τους μιλάμε και για την πίστη μας
όχι ευκαιρίας δεδομένης, αλλά με συστηματικά μαθήματα τα οποία συμπεριλαμβάνουμε σε κάθε τελευταίο Σάββατο στα μαθήματα που διδάσκουμε, διότι εδώ τα σχολεία λειτουργούν τις ημέρες όπου τα παιδιά δεν πηγαίνουν στο οργανικό σχολείο. Τις Τετάρτες και τα Σάββατα. Σάββατο και Τετάρτη. Έτσι. Στο Μονακό έχουμε ένα τμήμα, στις Κάνες ένα άλλο τμήμα και στη Νίκαια που είναι το μεγαλύτερο τμήμα. Έτσι λοιπόν καταλαβαίνετε ότι οι αποστάσεις είναι μεγάλες, είναι η μεγαλύτερη σε έκταση ενορία της Ιεράς Μητροπόλεως Γαλλίας, 140 χιλιόμετρα από το Σαν Ρέμο της Ιταλίας μέχρι το Σαν Τροπέ, και πρακτικά μερικές φορές είναι δύσκολο να απεξέλθουμε στις καθημερινότητες της συνθήκες. Και μιας και οι μέρες το επιτρέπουν, θα θέλαμε να μου πείτε πώς ήταν οι αναμνήσεις σας, ποιες είναι οι αναμνήσεις σας από το χωριό σας, από τη Μεγάλη Βρύση, τις ημέρες του Πάσχα. Όπως όλα τα παιδιά, αγαθές αναμνήσεις διατηρώ και εγώ από τη γενέτειρά μου τη Μεγάλη Βρύση. Στην παιδική μου ηλικία πήγαινα σχεδόν κάθε Κυριακή στην εκκλησία βοηθώντας τον ιερέα, τον τότε τον Παπαζαχάρη, όπως λέμε, τον Παπαδάκη, από τον οποίο έμαθα πολλά πράγματα και διδάχτηκα. Και βεβαίως οι εορτές αυτές είναι γύρω από την οικογένεια και είναι αυτό που λέγαμε και προηγουμένως τι μας λείπει. Και είναι στις ημέρες όπου με τους παππούδες και τις γιαγιάδες, τα αδέρφια, συγγενείς, βρισκόμασταν γύρω από το πασχαλινό ή το χριστουγεννιάτικο τραπέζι, και είναι όντως κάτι το οποίο εδώ στην Ξενιθιά είναι δύσκολο κανείς να το βρει, αν και έχουμε την οικογένειά μας εδώ, τα παιδιά μας, το γαμπρό μας τώρα, το καινούριο, το Γιάννη, και έτσι οι αναμνήσεις πάντοτε είναι καλές από την παιδική μας ηλικία. Διατηρώ με όλους τους φίλους τους παιδικούς, είτε αυτοί είναι στο Ηράκλειο, είτε αυτοί βρίσκονται στα Χανιά, έπειτα που βρέθηκα στην εκκλησιαστική σχολή του Αγίου Ματθαίου στα Χανιά. Έτσι λοιπόν με όλους τους καλούς φίλους διατηρώ ακόμα τις καλύτερες σχέσεις και επικοινωνίες, και κάθε φορά που βρισκόμαστε στην Ελλάδα είναι χαρά που συναντιόμαστε και ανταλλάσσουμε σκέψεις και απόψεις. Η άποψη που διαβάζουμε και βλέπουμε από παλιές φωτογραφίες σε βιβλία λαογραφικά, που πάντα σε κάθε γλέντι το άνοιγε ο παπάς. Και είδαμε και εσείς εχθές, στην Κυριακή του Πάσχα, ξεκινήσατε το γλέντι. Είναι αλήθεια ότι η Κρήτη έχει μια όμορφη παράδοση σε αυτό, δηλαδή ο ιερέας είναι και στη χαρά και στη λύπη πρώτος. Και ας μιλήσουμε τώρα για τη χαρά, για την Πασχαλιά μας, όπου όντως είναι η συνέχεια της αγάπης. Οι αγάπες ήταν η συνέχεια της Θείας Λειτουργίας, ήταν τα φαγητά που δίναμε, ήταν τράπεζα να ευλογήσουμε. Και αφού λοιπόν ο ιερέας είναι μέρος της παροικίας, είναι της μεγάλης οικογένειας μέρος, όντως θα δώσει το πρώτο στο παράδειγμα για να εφαρμοστεί αυτό που λέμε ενείται αυτόν εν την πάνω και χορό, γίνεται μια πραγματικότητα, και έτσι οι περισσότεροι τουλάχιστον συμμαθητές μου κληρικοί ξέρουμε και πολύ καλά και χορεύουμε, ξέρουμε και μουσική, τραγουδούμε, και δεν είμαστε σκυθροποί. Οι Ορθόδοξοι κληρικοί και ιδίως στην Κρήτη είμαστε άνθρωποι που συμμετέχουμε με ευχάριστο τρόπο σε όλες τις εκδηλώσεις. Ακριβώς έτσι είναι, και καλή στο χορό και στο τραγούδι. Βεβαίως. Είπατε και εσείς. Κύριε Μιχάλη, πριν κλείσουμε, θα ήθελα να μας δώσετε το δικό σας μήνυμα για την ημέρα του Πάσχα και ένα μήνυμα για τους φίλους στα Χανιά και σε όλη την Κρήτη, γιατί έχετε πολλούς και καλούς φίλους. Εγώ δεν βρίσκω λόγος να σας ευχαριστήσω και πάλι, και όχι μόνο την αγαπητή Στέλλα, όλα τα παιδιά, τα Κρητικόπουλα και τις Κρητικοπούλες από το λαογραφικό όμιλο Χανίων που βρεθήκατε και φέτος μαζί μας, χωρίς να παραλείψω να ενθυμηθώ και να στείλω μήνυμα αγάπης στον αγαπητό Ιωάννη και την αγαπητή Ευαγγελία Αγιασμενάκη, με πολύ σεβασμό, και σε όλους τους τηλεθεατές σας, να πούμε ότι να προσεύχονται για μας εδώ στη Διασπορά. Επιτελούμε κι εμείς ένα ταπεινό έργο, προσπαθώντας να μεταλαμπαδεύσουμε την παράδοση και την πίστη μας τους ανθρώπους εδώ που για διάφορους λόγους ξενιτεύτηκαν.
Οι σημερινές όντως δύσκολες μέρες που περνούν οι Έλληνες είναι γνωστές. Αλλά πιστεύω ότι με καλή θέληση και με την εμπιστοσύνη στον εαυτό τους και στην πίστη προς τον Θεό, τα προβλήματα πιστεύω σιγά σιγά θα ξεπεραστούν και είναι και μια, αν θέλετε, ένα δίδαγμα ότι καλό θα είναι ο άνθρωπος να μπορεί να ζει με αυτά που έχει και όχι με αυτά που θα ήθελε να έχει. Επομένως, με αυτό το μήνυμα του Αναστάντος Χριστού, όπου σε εμπόλεμες σήμερα δυστυχώς περιοχές και που δεν υπάρχουν και με τρομοκρατικές ενέργειες και που δεν υπάρχουν, πιστεύω ότι δύσκολο να πούμε ότι το μήνυμα του Χριστού της ειρήνης έχει γίνει αποδεκτό ανά τον κόσμο. Προσπαθούμε, προσευχόμαστε και ευχόμαστε ότι οι συνελεύσεις των ανθρώπων της εξουσίας, είτε αυτή είναι σε πολιτικό είτε είναι σε εκκλησιαστικό επίπεδο, να πείσουν τους λαούς να ειρηνεύσουν, να συμπάρξουν, να καταλάβουν ο ένας τον άλλον, να αποδεχτούν ο ένας τον άλλον και οι χριστιανοί που διώκονται όπου και αν διώκονται θα πρέπει να γίνουν σεβαστοί, όπως και οι υπόλοιπες μειονότητες μη χριστιανών που γίνουν σεβαστές στις χώρες όπου κυριαρχεί ο χριστιανισμός. Αυτό είναι ίσως το μεγαλύτερο μήνυμα που σκέφτομαι σήμερα με την ευκαιρία της εορτής της Ανάστασης. Πάσχα σημαίνει πέρασμα. Πέρα από αυτό που έπρεπε και θέλαμε όλοι να κάνουμε και κάποιες εκδρομές στην Νίκαια. Αρκετές εκδρομές, γιατί μας περιποιήθηκαν πάρα πολύ. Πήγαμε Κάνες, πήγαμε Μονακό. Ποιες είναι οι εντυπώσεις σου, μίλησέ μας λίγο. Οι εντυπώσεις είναι καταπληκτικές. Είναι όντως πάρα πολύ όμορφα, πάρα πολύ ωραία. Βέβαια είχαμε και ξεναγώ, ειδικά τη Δευτέρα, τον Παπά Μιχάλη, το οποίο διασχίσαμε μέσα από την Νίκαια, πήγαμε προς την πλευρά στις Κάνες, δηλαδή η Γαλλική Ριβιέρα που λένε αυτοί. Μας εξήγησε και μας είπε ότι και οι Κάνες και το Μονακό και η Νίκαια και η Μασσαλία ήταν αρχαίες ελληνικές πόλεις, αποικίες των αρχαίων Ελλήνων. Την Τρίτη λοιπόν που περιπλανηθήκαμε στην πόλη και ανεβήκαμε πάνω στο κάστρο που λένε, υπάρχει ο αρχαίος ελληνικός ναός, ό,τι σώζεται τουλάχιστον. Υπάρχουν τα κτίρια μιας ελληνικής οικογένειας, οι οποίες είναι αρκετές αιώνες εκεί πάνω. Τώρα μου διαφεύγει το όνομα. Εν πάση περιπτώσει, διαπιστώνεις τελικά ότι σε όλη τη Μεσόγειο το ελληνικό στοιχείο είναι παρόν. Και οι Έλληνες που είναι αυτή τη στιγμή στην Νίκαια και στο Μονακό, αλλά και ιδιαίτερα στην Νίκαια με τον Παπά Μιχάλη στο κεφαλόσκαλο της Εκκλησίας, του Αγίου Σπυρίδωνα, δίνουν πολύ δυναμικό το παρόν στην πόλη. Και να πούμε ότι τώρα η Εκκλησία του Αγίου Σπυρίδωνα ξεκινάει από αυτήν την εβδομάδα μία συντήρηση, κάποια έργα συντήρησης. Παρ' όλα αυτά δεν σταματάνε οι λειτουργίες, δεν σταματάνε οι εκδηλώσεις. Έχουν βρεθεί χώροι στις Κάνες, στο Μονακό και μέσα στη Νίκαια για να συνεχίζεται η πίστη και η πολιτιστική παράδοση ελληνική στην Κιανή Ακτή και στο Μονακό. Έτσι, ακριβώς έτσι όπως τα λες. Από ό,τι μας είπε και ο Παπαμιχάλης, συνταχθήκαν σε ένα ευρωπαϊκό πρόγραμμα, οπότε θα κάνουν μια ανακαίνιση και θα προσθέσουν και καμπαναριό και θα προσθέσουν βασικά αυτά που χρειάζονται για να δώσουν ακόμα πιο δυναμικό το παρόν της ελληνικής κοινότητας στην Νίκαια. Σε μια αρχαιοελληνική πόλη που ακόμα και σήμερα φέρει το όνομα στα γαλλικά. Πάρα πολύ ωραία και άλλη μια φορά ευχαριστούμε πάρα πολύ και τον Παπά Μιχάλη και την οικογένειά του και τον Ιάσονα που τόσες μέρες ήταν παρόν και ανά πάσα ώρα και στιγμή δίπλα μας. Ναι, να είναι καλά και αυτός και η οικογένειά του Ιάσονα. Να πούμε, Ιάκωβε, ότι αυτές είναι οι μεγάλες σημαντικές εμπειρίες που μας δίνει η ενασχόλησή μας με την παράδοση και πόσο δυνατοί αισθανόμαστε όταν κουβαλάμε το ελληνικό στοιχείο στο εξωτερικό, από την υποδοχή και την αποδοχή που έχουμε από τον κόσμο. Ακριβώς αυτά τα λόγια είναι, θεωρώ, το καλύτερο πράγμα που μπορείς να πει κάποιος για τους Έλληνες του εξωτερικού και ότι ένα μεγάλο μπράβο και ό,τι καλύτερο σε αυτούς και στις οικογένειές τους που πήραν τον δρόμο της ξενιτιάς και όμως εκεί πέρα μεγαλουργούν. Στην κυριολεξία κάνουν ό,τι μπορούν και σκέφτονται, η καρδιά τους είναι πίσω στην Ελλάδα, αλλά ταυτόχρονα προάγουν τον τόπο για τον πολιτισμό μας στο εξωτερικό.
Να είστε καλά και εσείς που το διοργανώσατε και πάντα με καλό να πηγαίνουμε και να ερχόμαστε. Να είστε καλά. Στα πλαίσια της Ευρωπαϊκής Περιοδίας Χορού του Λαογραφικού Ομίλου Χανίων, οι χορευτές μετά την Νίκαια έφτασαν στη μακρινή Γλασκόβη στη Σκωτία. Εκεί η ελληνική κοινότητα που έχει ιδρυθεί το 1944 προσπαθεί με κάθε τρόπο να προάγει τα ήθη και τα έθιμα της Ελλάδος στην Σκωτία. Συναντήσαμε στην εκκλησία του Αγίου Λουκά τον εφημέριο τον Παπακοστή, μια εκκλησία που έγινε δωρεά από τον κύριο Στάκη το 1960, ένα πραγματικά υπέροχο κτίριο, και εκεί παρουσιάσαμε τους κρητικούς μας παραδοσιακούς χορούς. Ας δούμε το σχετικό βίντεο. Δημήτρη, στη Σκωτία συναντήσαμε και κριτικούς. Βρήκαμε εκεί χανιώτες. Από όλη την Ελλάδα φυσικά υπάρχουν εκεί πέρα. Βρήκαμε και μερικούς γνωστούς χανιώτες εκεί. Και εκεί περάσαμε πολύ ωραία, όπως περάσαμε και στη Νίκαια. Η φιλοξενία και αυτών των ομογενειών ήταν άψογη. Μας περιποιηθήκανε, χορέψαμε μαζί τους και ήταν και εκεί πολύ όμορφα. Μια εκκλησία που λειτουργεί κατά τον ίδιο τρόπο και με την εκκλησία του Αγίου Σπυρίδωνα στη Νίκαια. Ναι, το ίδιο ακριβώς. Είχε αγοραστεί από τον κύριο Στάκη. Ήταν πρώην Καθολική Εκκλησία, αγοράστηκε και μετά δωρήθηκε στην Ελληνική Εκκλησία. Και έγινε μια πολύ όμορφη εκδήλωση με τη συμμετοχή του κόσμου. Σηκώθηκαν, χόρεψαν. Νομίζω ήταν για όλους μας μια πολύ ωραία εμπειρία το ότι βρεθήκαμε στη Σκωτία, γιατί δεν πάμε και εύκολα. Ασφαλώς. Και να ευχαριστήσουμε πάρα πολύ τον Παπακοστή, ο οποίος μας προσκάλεσε εκεί, και θα ήθελα να δούμε τη δική του τη συνέντευξη. Να ευχηθώ σε όλους Χριστός Ανέστη, και αφού καλωσορίσω όλους εσάς που βρεθήκατε εδώ στην κοινότητα του Αγίου Ενδόξου Αποστόλου και Ευαγγελιστού Λουκά στη Γλασκόβη και μας παρουσιάσατε αυτούς τους ωραίους χορούς και δώσατε μια άλλη διάσταση στη ζωή της κοινότητας, διότι αυτά είναι ιστορία και καταγράφονται. Έτσι λοιπόν έχει καταγραφεί και η ιστορία αυτής της κοινότητας, η οποία ξεκίνησε περίπου 70 χρόνια πριν, σχεδόν μετά τον Δεύτερο Παγκόσμιο Πόλεμο. Ξεκίνησε με τους πρώτους ομογενείς και εδώ δημιούργησαν οικογένειες, επιχειρήσεις, και από τότε έως σήμερα έχουν έρθει κι άλλες γενιές, έχουν μετακινηθεί άνθρωποι, και όλα αυτά είναι γεγονότα που σηματοδοτούν ότι η ζωή μας προχωρά. Η κοινότητα της Γλασκόβης είναι μια κοινότητα μικρή, αλλά αρκετά δραστήρια θα έλεγα. Και το λέγω αυτό διότι έχει το ελληνικό σχολείο, υπάρχει χώρος προσχολικής ηλικίας για μικρά παιδιά, το playgroup, και κατηχητικό σχολείο παράλληλα, εκδηλώσεις της κοινότητας οι οποίες προγραμματίζονται για την χρονιά την οποία διανύουμε, και αυτό δίνει την ευκαιρία στους ανθρώπους να προχωρούν και να μην νιώθουν ότι βρίσκονται στην ξενιτιά μόνοι τους και ξεχασμένοι. Αυτό λοιπόν είναι το έργο της Εκκλησίας και σε έναν βαθμό με τη βοήθεια του Θεού το πετυχαίνουμε. Το
Τα υπόλοιπα είναι πράγματα που ο καθένας πρέπει να τα δει, πώς θέλει να οργανώσει τη ζωή του και την οικογένειά του. Εμείς εδώ θεωρούμε ότι η Εκκλησία είναι ανοιχτή για όλους και είναι μια αγκαλιά που χωρά όλους τους ανθρώπους και αυτό αποδεικνύεται στην καθημερινότητά της ζωής της κοινότητάς μας και παράλληλα με την συμμετοχή όλων αυτών των ανθρώπων που νιώθουν ότι είναι μέλη αυτής της κοινότητας και ανήκουν σε αυτή την κοινότητα και κυρίως ανήκουν ως πρόσωπα και όχι ως αριθμοί, όπως μπορεί να θεωρούμε αριθμητικά τις κοινότητες στις οποίες μπορεί να συμμετέχουμε. Το αποτέλεσμα είναι ότι η ιστορία αυτή που καταγράφεται, όπως σας είπα, σχεδόν 70 χρόνια, δίνει την ευκαιρία να πάμε ακόμα μπροστά. Αυτό είναι πολύ σημαντικό και θα ήθελα και εγώ να τονίσω κάτι που παρατήρησα κατά τη διάρκεια της όμορφης γιορτής που είχαμε εδώ στο χώρο της Εκκλησίας, πώς τα μικρά Ελληνάκια 6, 7, 8 χρονών ήξεραν απ' έξω και τραγουδούσαν παραδοσιακά τραγούδια. Ναι, όπως είπα προηγουμένως, η ζωή μας δεν είναι μόνο αυτή η βασανιστική καθημερινότητα, η οποία είναι μια πραγματικότητα έτσι και αλλιώς, όπου και να βρίσκεται ο άνθρωπος, σε οποιαδήποτε περιοχή του πλανήτη, σε οποιαδήποτε χώρα, έχει αυτή την καθημερινότητα. Εμείς θέλουμε, αφού γνωρίζουμε την καθημερινότητα, θέλουμε να δώσουμε μια άλλη διάσταση σε αυτή την καθημερινή, πολλές φορές βασανιστική μας ζωή και να την ομορφύνουμε. Να την ομορφύνουμε όμως με μια προοπτική. Όταν λοιπόν αυτά τα παιδιά θέλουν και συμμετέχουν σε αυτές τις εκδηλώσεις και στις δραστηριότητες, δεν είναι απλά έτυχε και βρέθηκαν απόψε εδώ στην εκδήλωση την οποία μας παρουσιάσατε και οργανώσαμε από κοινού για την κοινότητά μας. Τα παιδιά αυτά έχουν συμμετάσχει σε άλλες εκδηλώσεις και με ενθουσιασμό κατάφεραν να γνωρίζουν για την παράδοσή μας, για τι είναι δημοτικό τραγούδι, πώς χορεύουμε ελληνικούς παραδοσιακούς χορούς και πώς μπορούμε αυτά να τα μεταφέρουμε σε εικόνα, να τα μεταφέρουμε σε μία παράσταση η οποία μπορεί να είναι χορευτική, μπορεί να είναι θεατρική. Τον επόμενο μήνα ετοιμάζουμε μία παράσταση θεάτρου σκιών εδώ στην κοινότητά μας. Θα είναι μία εβδομάδα αυτή η εκδήλωση, θα κρατήσει μία εβδομάδα. Θα έχουμε εργαστήρι πώς στείνεται ένα θέατρο σκιών, πώς οργανώνεται, πώς πραγματοποιείται, πώς δημιουργούμε τις φιγούρες και τελικά τι είναι αυτό το οποίο επιδιώκουμε. Δεν είναι μόνο να διασκεδάσουμε, αλλά θέλουμε αυτή τη διασκέδαση να την κάνουμε βίωμα. Αν αυτό δεν το καταφέρουμε, απλά θα διασκεδάσουμε και τίποτε περισσότερο. Εμείς θέλουμε αυτό να το κάνουμε βίωμα πρωτίστως, εικόνα, μέσα και παράσταση παράλληλα, στη ζωή αυτών των παιδιών και στη δική μας βεβαίως, αλλά κυρίως στα παιδιά, τα οποία συμμετέχουν και νομίζω καταφέρνουν ένα πολύ ωραίο αποτέλεσμα με το να τα βλέπουμε τα παιδιά εκεί, όχι απλά να κάθονται αμήχανα, αλλά να συμμετέχουν. Αυτό είναι το πιο σημαντικό. Και κλείνοντας, μια ερώτηση προσωπική. Τι σας λείπει από την Ελλάδα? Κοίταξε, όταν ζεις με τον Χριστό, νομίζω ότι σου λείπουν ελάχιστα πράγματα. Όταν αναζητείς πράγματα υλικά που μπορεί κανείς να φέρνει στο νου του κάνοντας διακοπές στην Ελλάδα ή κάπου οπουδήποτε αλλού ή σε οποιαδήποτε χώρα, είναι μια ικανοποίηση που νομίζω φεύγει πολύ γρήγορα έτσι από την μνήμη μας. Αυτό το οποίο θέλουμε είναι κάτι πιο ανώτερο, πιο δυνατό. Λοιπόν, όταν ζει κάποιος με τον Χριστό, όσο μπορεί αυτό να είναι
έντονο μέσα στη ζωή του καθενός, όλα λύνονται. Από την πατρίδα μας λείπει ο ήλιος, θα έλεγα, έτσι. Αυτό το οποίο διαφέρει, έτσι, το φως είναι παντού, αλλά ο ήλιος στην Ελλάδα λάμπει διαφορετικά. Και μέσα σε αυτή την λαμπριφόρο, έτσι, εβδομάδα της Αναστάσεως, νομίζω ότι πρέπει κανείς να το κάνει μέρος της ζωής του, όχι απλά να αναζητά κάτι που του λείπει και απλά να το καταφέρει και να μείνει εκεί. Νομίζω ότι θα πρέπει αυτό να μπει καλά μέσα στη ζωή μας. Είχαμε τη χαρά και την τιμή στην εκδήλωση που διοργανώσαμε στο Δουβλίνο να παραστεί και η πρέσβης της Ελλάδος στην Ιρλανδία, η κυρία Ζαγοριανού Πρίφτη. Δημήτρη, πώς σου φάνηκε η εκδήλωση εκεί? Ήταν και εκεί πολύ ζεστή η φιλοξενία, πολύ κεφάτοι άνθρωποι, πολύ χορό, πολύ γλέντι, πάρα πολύ ζεστή μαζί μας. Ήταν και εκεί πολύ ωραία. Τελευταίος σταθμός της περιοδίας μας ήταν το Λίβερπουλ. Εκεί συναντήσαμε τον Παναγιώτη και τον Μάρκο, δύο παιδιά που πραγματικά προσπαθούν να προωθήσουν την ελληνική μουσική, δημιουργώντας έναν ελληνικό παραδοσιακό συγκρότημα, νομίζω το τελευταίο εξάμηνο ή τον τελευταίο χρόνο. Συνομιλήσαμε με τον Παναγιώτη Μαροπάκη, ο οποίος θα μας πει δύο λόγια για το ελληνικό συγκρότημα του Λίβερπουλ. Και εμείς θα σας ευχαριστούμε πάρα πολύ, Στέλλα Διασμενάκη, το Λαογραφικό του Χώμου Λοχανίων. Με μεγάλη μας χαρά και τιμή που ήσασταν εδώ. Ευχαριστήκαμε πάρα πολύ που μπορέσαμε να σας φιλοξενήσουμε και να σας χαρούμε για το όμορφο χορό σας. Εμείς, μια μικρή ομάδα ανθρώπων που αγαπάμε την παράδοση, τα έθιμά μας και το χορό, κάναμε χορό παλιά και θέλαμε να συνεχίσουμε να κρατήσουμε τις παραδόσεις στα έθιμα και να τα μεταφέρουμε στις άλλες γενιές, στις επόμενες γενιές, στα παιδιά μας. Έστω και μακριά στη Ζενιτιά, προσπαθήσαμε και βρήκαμε μια ομάδα και ξεκινήσαμε αυτή φέτος αυτή η προσπάθεια να τα δώσουμε, να διαδώσουμε και να τα διατηρήσουμε έστω και στη Ξενιτιά. Και είναι μεγάλη μας χαρά και πάλι που είστε εδώ, να μας βοηθήσετε, να μας σταθείτε και να μας δώσετε δύναμη και πάνω να συνεχίσουμε στη προσπάθεια που κάνουμε. Παναγιώτη, ειλικρινά πολλά συγχαρητήρια, γιατί είδαμε και από την ελληνική βραδιά που κάναμε σήμερα εδώ ότι ο κόσμος ξέρει να χορεύει, έχετε κάνει καλή δουλειά. Χορεύετε κι εσείς πάρα πολύ καλά. Επομένως, σημαίνει ότι οι προσπάθειές σας έχουν φέρει καρπούς και πραγματικά συγχαρητήρια και ευχαριστούμε πάρα πολύ για την πρόσκληση. Η εκδήλωση στο Λίβερπουλ είχε πολύ μεγάλη επιτυχία και εκεί οι Έλληνες μας αγκάλιασαν με διάπλατες αγκάλες. Και πριν δούμε το βίντεο από τη σχετική εκδήλωση, Δημήτρη, τι σου έκανε εσένα εντύπωση στο Λίβερπουλ? Και εκεί περίμενες την ίδια υποδοχή. Εκεί χορέψαμε σε 3 σημεία. Μία κεντρική εκδήλωση στο τέλος που είχαν μαζευτεί εκεί και Έλληνες και Άγγλοι. Και εκεί βρήκαμε χανιώτες, βρεθήκαμε γνωστοί. Παντού κριτική. Εντάξει, το Λίβερπουλ είναι ένα μεγάλο λιμάνι της Βρετανίας, έχει πολλά πράγματα να δεις. Στις βόλτες που κάναμε πήγαμε και στο μουσείο των Beatles. Το highlight. Ναι. Εντάξει, ήταν και εκεί πάρα πολύ ωραία η εμπειρία που νιώσαμε. Από τις πόλεις που ταξίδεψες, γιατί ήσουν από την αρχή της περιοδίας μέχρι το τέλος, ποια ξεχώρισες και γιατί? Κάθε μία είχε κάτι ξεχωριστό.
κάθε τι που έβλεπες, έβλεπες κάτι ξεχωριστό γι' αυτό και... Και Δημήτρη, πριν κλείσουμε, ποια από αυτές τις πόλεις ξεχώρισες? Στέλλα, ήταν όλα τα μέρη που πήγαμε, ήταν όμορφα. Κάθε πόλη είχε κάτι ξεχωριστό να δούμε. Όλες είναι κάτι διαφορετικό από το δικό μας τόπο, οπότε... Πριν κλείσουμε την εκπομπή, θα ήθελα να αναφέρουμε τους χορευτές που πήραν μέρος στην Ευρωπαϊκή Περιοδεία Χορού του Λαογραφικού Ομίλου Χανίων. Είναι ο Δημήτρης Χατζηδάκης, Ιάκωβος Κασελάκης, Αντρέας Αλεξανδράκης, Ευτύχης Τζεκάκης, Θανάσης Κομπογεννητάκης, Αλέξανδρος Κατσικανδαράκης, Νίκος Αριδάκης, Ειρήνη Τουρνά, Εύη Τσιχλάκη, Ιωάννα Τουρνά, Αλεξία Αρχοντάκη, Μαρία Τσιχλάκη, Αργυρό Μπουράκη, Ηρώ Μαστοράκη, Ιωάννα Λιβιάκη. Η σπουδαιότητα του πολιτιστικού εγχειρήματος αυτού του Λαογραφικού Ομίλου Χανίων ήταν η διάδοση του κρητικού και του ελληνικού πολιτισμού σε μεγάλες πόλεις της Ευρώπης, όπως είχε γίνει και πέρυσι, σε μια εποχή που πραγματικά η Ελλάδα βάλεται από παντού. Παρ' όλα αυτά, διαπίστωσα εγώ προσωπικά, νομίζω και εσύ και όλα τα παιδιά,
ότι η γνώμη και των ομογενών αλλά και των υπολείπων Ευρωπαίων για την Ελλάδα δεν είναι τόσο άσχημη και πιο πολλοί έχουν μια συμπάθεια παρά μια αντιπάθεια απέναντί μας. Τι πιστεύεις? Ακριβώς αυτά τα λόγια που λες είναι η αλήθεια. Το είδαμε και εγώ βασικά δεν ήρθα σε όλο το ταξίδι. Μετά την νίκη ανεβήκαμε Λονδίνο και γύρισα με κάποια παιδιά για λόγους επαγγελματικούς και τα σχετικά. Εν πάση περιπτώσει, διαπιστώσαμε την ημέρα του Πάσχα ότι όλοι φεύγοντας από την εκδήλωση, 300 άτομα, Έλληνες και Γάλλοι, ήρθαν και ευχαριστήσανε τον παπά Μιχάλη. Ο δήμαρχος της περιοχής που ήταν και σηκώθηκε με το κέφι που είχε δημιουργηθεί και όλος ο κόσμος ήταν στην πίστα και χόρεψε μαζί μας, μίλησε με κάποιον εκεί που ήταν στο Συμβούλιο της Ελληνικής Παροικίας και του είπε «Μα είναι δηλαδή δυνατόν εσείς έχετε κρίση, κάνετε τόσο κέφι?» Υπάρχει δηλαδή, και μάλιστα είπε ότι δεν είχε καμία σχέση στο Πάσχα το Ορθόδοξο, λέει, με την περασμένη Κυριακή των Καθολικών. Δηλαδή ότι οι Έλληνες τις γιορτές αυτές τις ζουνε πραγματικά. Όντως η ευθύνη είναι πολύ βαριά, το να προσπαθήσεις να μεταφέρεις τον πολιτισμό του τόπου σου σε ξένες χώρες και να τον αντιπαραβάλεις με τους πολιτισμούς τους τοπικούς. Προσπαθήσαμε. Αν το πετύχαμε θα το δείξει ο χρόνος, πιστεύω. Αλλά οι εντυπώσεις ήταν πάρα πολύ καλές. Εγώ από την Νίκαια, Μονακό και εκεί κάνες στην περιοχή που ήμασταν, αλλά και με τα παιδιά που βέδιασα που ανεβήκατε και στην Αγγλία και πήγατε και Ιρλανδία, σε όλες τις πόλεις η αντιμετώπιση από τους κατοίκους Έλληνες και μη ήταν θεαματικότατη, καταπληκτική. Κυρίες και κύριοι, πριν κλείσουμε να ευχαριστήσουμε το Κρητικό Σπίτι και τον Πολιτιστικό Σύλλογο Σούδας. Ελπίζουμε με τη σημερινή μας εκπομπή και γεμάτη φορτωμένη με εμπειρίες και όμορφες εικόνες να σας μεταδώσαμε το πνεύμα της περιοδίας μας, την προσπάθεια που κάναμε να μεταφέρουμε τον ελληνικό μας πολιτισμό προς τα έξω και να πήρατε μία μικρή γεύση από αυτό. Σας ευχαριστούμε πολύ.